Ηθμός είναι ο λόγος που η αληθινή Ιθάκη, στην αληθινή Ιθάκη μπορεί κανείς να πάει και πεζός, όπως αναφέρει 4 φορές στο έπος ο Όμηρος. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Η Λευκάς Πέτρη. Εδώ βλέπουμε τη Λευκάδα Πέτρη, την άσπρη πέτρα δηλαδή. Δεν είναι άλλη από το ακροτήριο Λευκάτας, που ασπρίζει στον ήλιο λόγω της απότομης κατάρρευσης της βορειοδυτικής του πλευράς που βλέπουμε εδώ σε παλαιότατες γεωλογικές περιόδους. Αυτή η λευκότητα της πέτρας έδωσε αργότερα το όνομα στη Λευκάδα, η οποία έχει κατά το παρελθόν αλλάξει πολλά ονόματα. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Πρώτα λεγόταν Ιθάκη, λέξη σύνθετη από το ήθμα που θα πει βήμα και ακή που σημαίνει άκρη. Δηλαδή από την άκρη της ακαρνανικής ακτής μπορεί κανείς να πάει με ήθμα κατευθείαν πεζός στην Ιθάκη. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Έπειτα, όταν έχασε το όνομά της μετά την κάθοδο των Δωριαίων, ονομάστηκε Νηρίτης από το όρος Νήριτον που βλέπουμε εδώ. Στη συνέχεια ονομάστηκε Λευκαδία και Λευκάς από την Λευκάδα Πέτριν που αναφέρει ο Όμηρος στη ραψοδία Ωμέγα, και ακολούθως ονομάστηκε Αγία Μαύρα. Στη συνέχεια δε πάλι Λευκάδα, όπως ισχύει σήμερα. Η φωτογραφία που βλέπετε είναι τραβηγμένη από την υψηλότερη κορυφή της Λευκάδας, την Ελάτιν. Κάτω δε φαίνονται τα νησιά, τα πολλά νησιά, η πολυνησία της Λευκάδος, αυτό που λέει ο Όμηρος, αμφίδε νήσι πολλαίνε ετάουσι, μάλα σχεδόν αλλήλισιν. Ας φύγει το οπτικό. Το γεγονός λοιπόν ότι ο Κιλίνιος Ερμής, και η Κιλίνη όπως ξέρουμε είναι απέναντι από τα νησιά του βασιλείου του Οδυσσέα, το Δουλίχιον, τη Σάμη και τη Ζάκυνθο, παραλαμβάνει τις ψυχές των μνηστήρων από την Ιθάκη και τις οδηγεί στην Λευκάδα Πέτριν που είδαμε προηγουμένως, στις δροές του ωκεανού, στον Δήμο Ονείρων. Θαυμάσιος χαρακτηρισμός της μεταθάνατον ζωής των ψυχών, αν κάτι τέτοιο βέβαια συμβαίνει. Δεν επιβεβαιώνουν άραγε όλα αυτά ότι η ομηρική Ιθάκη είναι η Λευκάδα? Να δούμε το επόμενο εικονιστικό. Εδώ στο επάνω μέρος βλέπουμε την ανοιχτή θάλασσα που ανοίγεται προς το Ιόνιο πέλαγος, και εν συνεχεία κάτω βλέπουμε την κλειστή θάλασσα που σηματοδοτεί την επικοινωνία της νήσου με την ακαρνανική ακτή. Γι' αυτό ο Όμηρος πολλές φορές την λέει την Ιθάκη δυσθάλασση, διπέλαγον, αμφίαλον δηλαδή. Ας φύγει το οπτικό. Για να πάνε όμως εκεί οι ψυχές έπρεπε να περάσουν από τις πύλες του ηλίου, δηλαδή να περάσουν στο σκότος, εκεί όπου δύει ο ήλιος. Ανάμεσα στα είδωλα των αποκαμώντων ανδρών ήρθαν οι ψυχές του Αχιλλέα, του Έαντα, του Αγαμέμνονα και όλων όσοι πέθαναν από την άγρια σφαγή του Αιγίστου όταν γύρισε ο Αγαμέμνος στην πατρίδα του. Να δούμε το επόμενο οπτικό που δείχνει τον θάνατο του Αχιλλέα. Ακολουθεί διάλογος μεταξύ Αχιλλέως και Αγαμέμνονος. Ο Αχιλλέας υπονοεί ότι ο Αγαμέμνον πέθανε πριν από τον ίδιο. Λέει συγκεκριμένα: όμως σε σένα πρώτα να σταθεί κοντά μοίρα που κλείστε να αποφεύγει όποιος γεννιέται. Φαίνεται λοιπόν ότι ο Αγαμέμνον εσφάγει από τον Αίγιστο και την Κλιτνίστρα ζώντος ο Αχιλλέος, αφού ο ίδιος το ομολογεί. Τότε λοιπόν πότε πέθανε ο Αχιλλέας? Η ψυχή του Αγαμέμνονος που του απαντά στη συνέχεια βεβαιώνει ότι ο Αχιλλέας πέθανε στο Τροϊκό πεδίο και περιγράφει με λεπτομέρειες τη μεγαλοπρεπή κηδεία που του έκαναν οι Αιγαίοι, οι οποίοι επί 17 ημέρες και νύχτες τον θρηνούσαν και τελικά τον έδωσαν την πυρά. Ας φύγει το οπτικό. Είναι λοιπόν ακατανόητο γιατί ο Αχιλλέας ισχυρίζεται πως πρώτα πέθανε ο Αγαμέμνον. Ή τάρα και εσύ πρώοι παραστήσεσθε έμελε ολοή. Σε ένα έμελε να σταθεί η ολέθρια μοίρα.
Οι ψυχές δεν είναι ψέματα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ψεύδονται. Αλλά ούτε ως αντιφάσκοι. Ίσως για λόγους να αντιγράφουν. Κανείς δεν μπορεί να. Πάντως με κάθε λεπτομέρεια και αυτό αξιούμε τη μεγαλεπή κηδεία του Αχιλλέα, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο έκαιγαν τους νεκρούς οι Αχαιοί. Δηλαδή μαθαίνουμε τον θάνατο του Αχιλλέα στην Οδύσσεια και όχι στην Ιλιάδα που υποτίθεται ότι σκοτώνεται. Φαίνεται ότι στην εποχή εκείνη δεν κατέκαιαν τους νεκρούς, αλλά τους έφρυγαν κάνοντας ένα είδος μουμιοποίησης. Στη συνέχεια μάζευαν τα οστά, τα έπλαιναν με κρασί και τα περνούσαν με λίπος. Στη συνέχεια τα τοποθετούσαν σε λάρνακα ή σε αμφορέα. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία του Γουλιέλμου Ντέρφελ, ο οποίος Ντέρφελ ανεκάλυψε στους τάφους νεκρούς μέσα σε πίθους. Η τοποθέτηση του νεκρού μέσα σε πίθο είναι αρχαίο ταφικό έθιμο. Μάλιστα ο Ντέρφελ στην περιοχή αυτή βρήκε και μισοκαμένο ξύλο και τέφρα, που σημαίνει ότι δεν κάηκε ολόκληρο το ξύλο, αλλά σβηνόταν η νεκρική πυρά με κρασί, όπως αναφέρεται στο ψι της Ηλιάδος. Ας δούμε την επόμενη φωτογραφία. Βλέπουμε τους τύμβους που απεκάλυψε ο Ντέρφελ. Οι βοτιόσκημοι τάφοι εμφανίστηκαν πολύ αργότερα, επειδή ο Αγαμέμνων βεβαιώνει ότι έβαλαν τα οστά του μαζί με τα οστά του Πατρόκλου στον ίδιο χρυσό αμφορέα, κατά την επιθυμία της ψυχής του Πατρόκλου, που είχε πει στον Αχιλλέα τα εξής στο όνειρό του. Να δούμε το επόμενο, της ψυχής του Πατρόκλου. «Ως δε και ως τέα νόην ο μη σωρός αμφικαλύπτη, χρήσος αμφορεύς, τον τι πόρε πότνια μήτυρ». Ας φύγει το οπτικό και ας έρθει το επόμενο. «Έτσι τα οστά, λέει, και των δυο μας η σωρός να αμφικαλύψει ο χρυσός αμφορέας που σου έδωσε η σεβαστή μητέρα». Ναι, αλλά αυτά έχουν αναφερθεί στη ραψοδία ψι 91-92 της Ηλιάδος. Έκτοτε έχουν μεσολαβήσει χιλιάδες στίχοι και μαθαίνουμε στην τελευταία ραψοδία της Οδύσσειας ότι η επιθυμία του Πατρόκλου ικανοποιήθηκε. Ας φύγει το οπτικό. Αυτό αποτελεί κόλαφο κατά των χωριζόντων. Ο ποιητής, ο οποίος έχει βιώσει τα γεγονότα που αφηγείται, δεν λησμονεί ασήμαντες λεπτομέρειες που αναφέρονται σαν προτροπή στην Ηλιάδα και πραγματοποιούνται στην Οδύσσεια. Αν δύο ήσαν οι ποιητές, όπως ισχυρίζονται οι χωρίζοντες, ανάμεσα στους οποίους δυστυχώς και κάποιοι δικοί μας πανεπιστημιακοί της κλασικής φιλολογίας, τέτοιες λεπτομέρειες όπως παραδείγματος χάριν η Στήρα Βούς, ο Επιβίτορ Κάπρος, θα είχαν διαφύγει της προσοχής ενός ή του άλλου, διότι ουδέν προσθέτουν ή αφαιρούν από την ωραιότητα ή την καλλιτεχνία του λόγου. Ο Αγαμέμνων βεβαιώνει επίσης ότι οι Αχαιοί έφτιασαν μεγαλοπρεπή τύμβο επί προεχούσης ακτής στον πλατή Ελίσποντο, ώστε να φαίνεται από μακριά στους ανθρώπους από τη θάλασσα, σε εκείνους που τώρα γεννήθηκαν και σε όσους θα γεννηθούν στο μέλλον. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτός ο μεγαλοπρεπής τύμβος του Αχιλλέα και του Πατρόκλου, αν δεν κατεστράφει από τους μεταγενεστέρους, κατακαλύφθηκε από την στάθμη της θάλασσας, αφού είχε γίνει στην άκρη της ακτής. Μπορεί όμως να συνέβη και το αντίθετο. Η ακτή να προσχώθηκε από τους πολλούς ποταμούς της περιοχής και να βρίσκεται χαμένος κάπου στην ενδοχώρα της Τροάδος. Κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Ο Αγαμέμνων δεν πάβει να πλέκει το εγκόμιο του Αχιλλέως για το πόσο αγαπητός ήταν στους θεούς και ότι η δόξα του θα έμενε αιώνια. Ενώ ο ίδιος υπήρξε ολέθριο θύμα της καταραμένης σύγκητης που μηχανεύθηκε τον χαμό του μαζί με τον Αίγιστο. Σε άλλη στιγμή η ψυχή του Αγαμέμνονος προλέγει ότι το ανουσιούργημα της Κλιτεμνίστρας θα χαρακτηρίζει εσαΐ τις γυναίκες, είτε καλές είτε κακές. Αλήθεια,
έχετε ακούσει γυναίκα της σύγχρονης Ελλάδος που να λέγεται Κλητεμνίστρα? Ιφηγένεια, Αρίτη, Πινελόπη, Ερυφίλη, Λευκοθέα κλπ. Έχετε ακούσει. Ποτέ όμως Κλητεμνίστρα, ούτε Μύδια. Η κατάρα του αίματος της απέκλεισε από την ονοματολογία εις τους αιώνες, όπως προφητεύει ο Όμηρος. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Την ώρα που συνομιλούσαν οι ψυχές του Αγαμέμνονα και του Αχιλλέα, κάτω στον Άδη που βλέπουμε τώρα, ήρθε και ο Ερμής ο Αργυφόντης, ο φωνέας του Άργου, οδηγώντας τις ψυχές των φωνευθέντων μνηστήρων. Ο Αγαμέμνων ανεγνώρισε ανάμεσά τους τον μνηστήρα Αμφιμέδοντα, τον γιο του Μεναλέως, που τον είχε κάποτε φιλοξενήσει στην Ιθάκη. Τον ρωτά πως πέθανε και βρέθηκε στον Άδη και του υπενθύμησε τη φιλοξενία του πατέρα του. Και εμείς μαθαίνουμε ακριβώς στο σημείο αυτό ότι ο Αγαμέμνων και ο Μενέλαος είχαν φτάσει στην Ιθάκη για να πείσουν τον Οδυσσέα να πάρει μέρος στον Τροϊκό πόλεμο. Φαίνεται ότι ο Οδυσσέας δεν ήθελε να μετάσχει στην εκστρατεία αυτή, γιατί ο Αγαμέμνων λέει: ένα μήνα ολόκληρο περνούσαμε τον ευρύ πόντο με κόπο να πείσουμε τον καστροπορθητή Οδυσσέα. Ο Αμφιμέδων αφηγείται τα διατρέξαντα στο ανάκτορο του Οδυσσέα και μας αποκαλύπτει ότι η Πινελόπη όχι μόνο αρνιόταν το στιγερό γάμο με τους μνηστήρες, αλλά μελετούσε το θάνατό τους. Τώρα, πως μία μοναχή γυναίκα χωρίς υποστήριξη θα μπορούσε να διοργανώσει το θάνατο των μνηστήρων, αυτό δείχνει τα ανάμεικτα αισθήματα των μνηστήρων, οι οποίοι ναι μεν ήθελαν γυναίκα τους την Πινελόπη, αλλά ο σεβασμός απέναντι στη βασίλισσα είχε εξουδετερωθεί από το συμφέρον. Επίσης, η αντιπαλότητα των μνηστήρων στη διεκδίκηση της βασίλισσας είχε μεταβάλει τα αισθήματα αγάπης και πόθου σε αισθήματα μίσους, σε συνάρτηση βέβαια και με το τελικό αποτέλεσμα, δηλαδή του φόνου των μνηστήρων. Να δούμε το επόμενο εικονιστικό. Ο Αμφιμέδων, αυτό είναι, όχι, ας έρθει σε εμάς ο φακός. Ο Αμφιμέδων αφηγείται περιληπτικά στον Αγαμέμνονα τις λεπτομέρειες της μνηστηροφωνίας όπως τις γνωρίζουμε όλοι κατά την εποχή του ιστού που ήφαινε η Πινελόπη και το βράδυ το ξύλωνε μέχρι την άφιξη του Οδυσσέα με τη μορφή του επέτη, το τέντομα και τον άθλο του τόξου και το φόντο των μνηστήρων. Έτσι εμείς χαθήκαμε, καταλήγει ο Αμφιμέδων, και τα σώματά μας κοίτονται ακίδευτα στα μέγαρα του Οδυσσέα, γιατί ακόμη δεν το έμαθαν οι συγγενείς που θα έκλαιγαν για το μαύρο αίμα, που θα έκλειναν το μαύρο αίμα, θα έπλαιναν το μαύρο αίμα από τις πληγές και θα μας κοίδευαν με γόους, γιατί αυτό είναι το δώρο των θανόντων. Στο σημείο αυτό παρεμβαίνει η ψυχή του Αχιλλέα, ο οποίος εκθιάζει τις αρετές της Πινελόπης και την πίστη της στον Οδυσσέα, που θα γινόταν τραγούδι στους μεταγενεστέρους ανθρώπους. Τέτοια έλεγαν οι ψυχές στον Άδη μεταξύ τους. Αλλά εμείς ας γυρίσουμε στα εγκόσμια. Έχουμε αφήσει τον Οδυσσέα, τον Τηλέμαχο και τους βοσκούς σε μια πολύ δύσκολη θέση. Έπρεπε και οι τέσσερις να διαφύγουν προς τους αγρούς για να γλιτώσουν από το μένος των συγγενών και των θανόντων μυστήρων. Έτσι τραβούν προς τον αγρό του Λαέρτη, ο οποίος έμενε σε χαμόσπιτα, όπου ζούσαν και οι αναγκαίοι δούλοι για την εξυπηρέτησή του και για τη συγκομιδή των καρπών της γης. Υπήρχε και μία γριά από τη Σικελία, η οποία τον φρόντιζε. Από εδώ και πέρα αρχίζουν τα ουσιαστικά της ραψοδίας Ωμέγα, στα οποία σας εφιστώ την προσοχή. Διότι από τα γραφόμενα του Ομήρου προκύπτουν μερικά ακόμη ατράνταχτα επιχειρήματα, από τα οποία αποδεικνύεται πέραν πάσης αμφισβητήσεως ότι η ομηρική Ιθάκη είναι η Λευκάδα. Για να δούμε το επόμενο εικονιστικό. Το προηγούμενο που δείχνει ένα αγρόκτημα.
Καθώς ο Οδυσσέας φτάνει στα οικίματα του πατέρα του, εδώ που βλέπουμε είναι το σημείο όπου ο Ντέρφερτ τοποθετεί το αγρόκτημα του Λαέρτη. Καθώς λοιπόν ο Οδυσσέας φτάνει στα οικίματα του πατέρα του, δίνει εντολή στον τηλέμαχο και στους δούλους να ετοιμάσουν δείπνο σφάζοντας χείρο, ενώ ο ίδιος, όπως λέει, θα τραβήξει προς τους αγρούς όπου βρίσκεται ο Λαέρτης για να τον δοκιμάσει και να δει αν ο πατέρας του θα τον αναγνώριζε μετά από τόσα χρόνια που λείπει από την Ιθάκη. Ας φύγει το οπτικό τώρα. Ας φύγει το οπτικό. Έτσι τράβηξε, ας φύγει, και αυτό μην το παρουσιάζετε ακόμη. Έτσι τράβηξε προς το Πολύκαρπο περιβόλι. Εκεί βρήκε τον Δολίο, τον επιστάτη. Δεν είδε ούτε τους γιους του ούτε κάποιους δούλους, γιατί εκείνοι μάζευαν αγκάθια, μάλλον βάτα, για να φτιάξουν ένα φράχτη. Προχωρεί πιο πέρα και βλέπει τον πατέρα του, τον Λαέρτη, ο Οδυσσέας, μονάχο, να σκαλίζει τα φυτά. Ήταν αξιολύπητος. Φορούσε ρυπαρό χιτώνα, ραμμένο απρεπώς, και γύρω από τις κνήμες είχε βοδίσιες κνημίδες, ραμμένες και δεμένες για να μην γδέρνεται από τα αγκάθια. Στα χέρια φορούσε χειρόκτια για τα βάτα. Πάνω στο κεφάλι του φορούσε κατσικίσια σκούφια και έδειχνε ακόμη πιο θλιβερός. Ο Οδυσσέας συγκλονίστηκε από το άθλιο παρουσιαστικό του πατέρα του, ο οποίος δεν τον αντελήφθη. Πήγε κάτω από μια αχλαδιά ψηλή και άρχισε να κλαίει ο Οδυσσέας. Και τότε βρίσκεται πάλι πρώτου γνωστού μας διλήμματος. Το δίλημμα στις πράξεις των ηρώων των επών είναι, θα λέγαμε, το σήμα κατά τεθέν, το γνώρισμα του ομηρικού ύφους, μαζί με τις επιτυχέστατες παρομοιώσεις. Σκέφτηκε λοιπόν ο Οδυσσέας τι να κάνει. Να φιλήσει και να αγκαλιάσει τον πατέρα του και να του πει ότι μόλις έφτασε στην Ιθάκη ύστερα από 20 χρόνια απουσίας, ή πρώτα να τον ρωτήσει το κάθε τι και να τον δοκιμάσει. Και του φάνηκε πως είναι πιο καλά πρώτα να τον δοκιμάσει με πειρακτικά λόγια. Βαδίζει λοιπόν προς το μέρος του. Ο Λαέρτης σκάλιζε και δεν τον είχε αντιληφθεί. Ο Οδυσσέας στάθηκε κοντά του και του είπε: «Γέροντα, βλέπω ξέρεις να περιποιείσαι κήπο, αλλά δεν τον έχεις καλά φροντισμένο, κι ούτε ένα φυτό δεν είναι φροντισμένο όπως πρέπει. Ούτε σικιά, ούτε αμπέλι, ούτε ελιά, ούτε αχλαδιά, ούτε πρασιά. Μα και εσύ αφρόντιστος είσαι, και μαζί σε πιάσανε και τα γερατιά. Είσαι ρυπαρός και απρεπώς ντυμένος. Πάντως μοιάζεις με βασιλιά. Αν λουστείς, φάγεις και κοιμηθείς, μαλακά με τέτοιον θα μοιάζεις». «Αλλά για πες μου», συνεχίζει ο Οδυσσέας στον ευρώντιτο γέροντα που τον κοιτάζει με ανοιχτά τα μάτια και συγκρατώντας βέβαια τα αισθήματά του, «τι στον κήπο περιποίησε, και αυτό πες μου για να ξέρω. Εδώ που φτάσαμε είναι η Ιθάκη? Γιατί πριν από λίγο συνάντησα κάποιον που δεν στεκόταν στα καλά του και ούτε ήξερε να μου πει αν ο φίλος μου που ζούσε εδώ εξακολουθεί να ζει ή πέθανε. Γιατί έλεγε, καθώς τον είχε φιλοξενήσει κάποτε, πως κατάγεται από την Ιθάκη και είχε πατέρα τον Λαέρτη Αρκισιάδη». Λέει και άλλα πολλά ο Οδυσσέας στον ευρώντιτο γέροντα που είδε να ξεπροβάλλει ξαφνικά από το πουθενά ένας ξένος καλοντημένος που του έξινε όμως παλιές πληγές, καθώς του μιλούσε για το χαμένο του γιο. Συγκινείται λοιπόν ο Λαέρτης και με δύο λόγια του εξηγεί την τραγωδία που παίζεται στην Ιθάκη με τους μνηστήρες, καθώς βέβαια δεν γνωρίζει ότι οι μνηστήρες έχουν ήδη εξοντωθεί. Επειδή τον ενδιαφέρει να μάθει για τον Οδυσσέα, ζητά από τον ξένο να του πει πόσα χρόνια πέρασαν από τότε που φιλοξένησε τον γιο του και που χάθηκε, και δεν τον έκλαψε ούτε ο ίδιος ούτε η μητέρα του, αλλά ούτε τον θρήνησε στο νεκρικό κρεβάτι η Πινελόπη. Στη συνέχεια ο Λαέρτης του υποβάλλει το στερεότυπο ερώτημα για όσους φτάνουν στην Ιθάκη από μακρινές χώρες. Αυτοί οι άνθρωποι αποκαλούνται τηλεδαποί, λέξη που εμείς δεν χρησιμοποιούμε σήμερα. Λέμε αλλοδαποί, λέμε ημεδαποί, δεν λέμε τηλεδαποί.
Του λέει λοιπόν ο Λαέρτης, τις πόθενης ανδρών, πόθητη πόλης ιδετοκίες, από ποιους κατάγεσαι, ποια η πόλη και η γονή σου, αυτό τον ενδιαφέρει. Αλλά μια και βρίσκεται στους αγρούς και δεν έχει δει ο Λαέρτης, δεν έχει θέα μάλλον προς τη θάλασσα, ο Λαέρτης ζητάει και συμπληρωματικές πληροφορίες. Πού στάθηκε το γρήγορο σου πλοίο που σε έφερε εδώ και τους ισόθεους συντρόφους σου, ή ταξιδιώτης ήλθες επί αλωτρίας νιός και αυτοί που σε αποβίβασαν έφυγαν? Είναι προφανές ότι ο Λαέρτης δεν μπορεί να φανταστεί ότι ο καλοντημένος ξένος μπορεί να έφτασε στην Ιθάκη πεζός, αφού του δηλώνει ότι είναι τηλεδαπός. Γι' αυτό δεν του θέτει το στερεότυπο ερώτημα «Ούμεν γάρ τι σε πεζόν ο Ιωμεν θα δεικέστε», διότι δεν φαντάζομαι να ήλθες εδώ πεζός. Ο Οδυσσέας, σαν καλός αηδός που είναι, σκαρώνει τώρα ένα άλλο παραμύθι. Λέει ότι κατάγεται από τον Αλίβαντα της Ικανίας, ότι έφτασε στην Ιθάκη μη θέλοντας. Επίσης τον πληροφορεί ότι πέρασαν 5 χρόνια από τότε που φιλοξένησε τον Οδυσσέα και καθώς τον χαιρετούσε ευχήθηκαν να ανταμώσουν κάποτε και να ανταλλάξουν δώρα. Μόλις άκουσε αυτά ο γέρος Λαέρτης άρχισε να βαριαστενάζει και να ρίχνει χώμα στα άσπρα του μαλλιά, δείγμα μεγάλου πένθους. Μπροστά σε αυτό το θέαμα ο Οδυσσέας πια λύγησε, δεν κρατήθηκε άλλο. Πέφτει πάνω στον πατέρα του, τον αγκαλιάζει, τον φυλάει και του λέει «Εκείνος είμαι εγώ, πατέρα, για τον οποίο εσύ ρωτάς. Ήλθα το 20ο έτος στην πατρική γη, αλλά κράτα το κλάμα σου και το δακρυό ενταγώ, γιατί εγώ θα σου μιλήσω, αλλά χρία να βιαστούμε. Τους μνηστήρες τους σκότωσα στο Μέγαρο, ξεπληρώνοντας την τροπή για τα φοβερά έργα που έκαναν». Αλλά ο Οδυσσέας βρίσκεται και πάλι προεκπλήξεως, καθώς βλέπει ότι ο πατέρας του δεν τον αναγνωρίζει, αλλά του ζητά να του φανερώσει σημάδια για να πιστεί. Είναι προφανές ότι ο Οδυσσέας έχει αλλάξει πολύ, όπως είπαμε και στην προηγούμενη ραψοδία, ώστε να μην τον αναγνωρίζει ούτε ο ίδιος ο πατέρας του. Δεν έχει όμως καμία δυσκολία να του φανερώσει σημάδια. Πρώτα του δείχνει την ουλή που του προκάλεσε στην παιδική του ηλικία ο Ασπροδότης Κάπρος στον Παρνασσό. Αυτό το γνώριζε ο Λαέρτης. Αλλά το αποκαλύπτει και ένα άλλο γεγονός που γνώριζαν μόνο ο Οδυσσέας και ο Λαέρτης. Του λέει «Όμως και για τα δέντρα στον καλόφτιαχτο κήπο, θα πω, που κάποτε μου έδωσες και εγώ σου ζητούσα το κάθε τι, καθώς ήμουν παιδί, στον κήπο ακολουθώντας σε. Ανάμεσά τους προχωρώντας, σύ ονομάτισες και είπες για το καθένα. Αχλαδιές μου έδωσες 13 και 10 μιλιές και 40 σικές και αμπέλια, και τα αμπέλια αυτά μου ονομάτισες να μου δώσεις 50 και έτοιμα για τρίγο ήταν το καθένα και πάνω κάθε είδους τα φύλλα υπήρχαν, όποτε του διώσει εποχές έρχονταν από ψηλά». Εδώ ζητώ την προσοχή σας. Η απαρίθμηση των οποροφόρων δέντρων εκ μέρους του Οδυσσέα ως σημείο αναγνωρίσεως από τον Λαέρτη επιβεβαιώνει ότι στην Ιθάκη ευδοκιμούσαν πάντια οποροφόρα δέντρα, μεταξύ των οποίων αχλαδιές, σικές, μιλιές, αμπέλια κλπ. Κήπο αναφέρεται ότι καλλιεργεί η Πινελόπη με πολλά δέντρα και μη κήπον έχει πολύ δέντρων, το λέει στο Δέλτα 375. Και σήμερα στη Λευκάδα, ιδιαίτερα δε στην πεδιάδα των Ιδρύου, εκεί που έγιναν οι ανασκαφές, όπου βρέθηκε η Αχαϊκή πολιτεία, παρόμοια δέντρα ευδοκιμούν. Αλλά και σε όλο το νησί γενικά τέτοια οποροφόρα δέντρα ευδοκιμούν. Ο δε μαρτυρούμενος σωρός κοπριάς έξω από το ανάκτορο του Οδυσσέα χρησιμοποιείται ακριβώς για τη λίπανση αυτών των καλλιεργιών. Θυμάστε στη ραψοδία που αναλύσαμε όταν ο Οδυσσέας είδε το σκύλο του τον Άργο ξαπλωμένο πάνω σε βουνό από κοπριά? Μαύρο χώμα λοιπόν της Αχαϊκής περίοδου, δηλαδή κοπριά, που δημιουργήθηκε από το βουνό της κοπριάς,
βρήκε ο Ντέρφελ κατά τις ανασκαφές στο στενό νηδρίου Λευκάδας και σε βάθος 5 μέτρων κάτω από τη σημερινή επιφάνεια του εδάφους. Βλέπετε λοιπόν πόσο σωρευτικά επιδρά το πληροφοριακό υλικό του Ομήρου και το αποδεικτικό υλικό ως προς την ταυτοποίηση της ομηρικής Ιθάκης με τη Λευκάδα. Μόλις άκουσε και είδε αυτά τα σημάδια ο Λαέρτης, του λύθηκαν τα γόνατα. Μόλις που πρόλαβε ο Οδυσσέας να τον αγκαλιάσει τη στιγμή που λιποθυμούσε και ετοιμαζόταν να σοριαστεί. Κι όταν ανέπνευσε και συνήλθε η καρδιά του, ο Γερολαέρτης λέει τα εξής σημαντικά λόγια που θα αναλύσουμε. «Βία πατέρα, αλήθεια υπάρχεται στο μακρόν Όλυμπο, αν πράγματι οι μνηστήρες την ατάσταλη ύβρη πλήρωσαν. Τώρα όμως πολύ φοβούμε μη ταχιά έλθουν όλοι εδώ οι Ιθακίσχοι και με αγγελίες παντού ξεσηκώσουν τις πόλεις των Κεφαλίνων». Προσέξτε λοιπόν, εδώ ο Λαέρτης μας αποκαλύπτει ότι οι Κεφαλίνες, που όπως θα δούμε πιο κάτω ήταν λαός υποτεταγμένος στον Λαέρτη, όπως οι Μυρμιδόνες ήταν λαός υποτεταγμένος στον Αχιλλέα, έμεναν στην Ακαρνανική ακτή και εκεί θα τους ξεσήκωναν οι Ιθακίσοι που ερχόντουσαν με τα πόδια για να εκδικηθούν τα παιδιά τους που σκοτώθηκαν. Πολλοί από αυτούς πήραν μέρος στην Τροϊκή εκστρατεία από τους Κεφαλίνες, όπως φαίνεται από τη ραψοδία Β της Ηλιάδος, γνωστή ως κατάλογος των πλοίων, δηλαδή ποιοι και με πόσα πλοία πήραν μέρος στην Τροϊκή εκστρατεία. Στη ραψοδία λοιπόν Β της Ηλιάδος 631 αναφέρονται τα εξής. Ο Οδυσσέας πάλι οδηγούσε τους μεγαλοθύμους Κεφαλίνες που είχαν την Ιθάκη και την Νήρικο που σύει τα φύλλα και την Κροκύλια ενέμοντο και την Τραχιά Αιγίλυπα και την Ζάκυνθο είχαν και περιηγούσαν τη Σάμο και την Ξηρά είχαν και την αντίπερα ακτή ενέμοντο. Ευλόγως γεννάται το ερώτημα, πώς είναι δυνατόν ο Οδυσσέας να ηγείται των Κεφαλίνων ενώ ο ίδιος ήταν Ιθακίσιος και ενώ κατά τους στίχους της Οδύσσιας Ιώτα 21 έως 26 και αλλού οι Κεφαλίνες δεν υπήρχαν? Η απάντηση είναι η εξής. Οι Κεφαλίνες, όπως είπαμε, ήταν λαός υποτελής του Λαέρτη και κατοικούσε την Νήρικον πόλην επί της Ακαρνανικής ακτής. Εκδιωχθέντες από τους Δωριείς οι Κεφαλίνες μετανάστευσαν άλλοι στην Πάλαιρο όπου και ήκμασαν και άλλοι οι περισσότεροι στην Κεφαλινία των Ομηρικών Δουλίχιων. Ας δούμε τώρα μια σειρά από φωτογραφίες για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Εδώ ακριβώς αυτό που βλέπουμε είναι το σχεδιάγραμμα που έχει κάνει ο Ντέρφελ. Η παρουσία των Κεφαλίνων στην Ακαρνανική ακτή και η εχθρότητά τους έναντι του οίκου του Λαέρτη κάνει το γέροντα Λαέρτη να ανησυχεί. Να δούμε στις φευγάτες τις επόμενες φωτογραφίες. Να, εδώ βλέπουμε πόσο κοντά είναι η Ακαρνανική ακτή. Οι βάρκες βρίσκονται στη Λευκάδα, η απέναντι είναι η Ακαρνανική ακτή. Βλέπετε πόσο κοντά και στην πάνω και στην κάτω φωτογραφία είναι η Ακαρνανική ακτή, την οποία υπονεί στο Όμηρος. Την επόμενη, και εδώ φαίνεται ο διάβλος, η εντεύθυνη ξηρά είναι η Λευκάδα, η απέναντι ξηρά είναι η Ακαρνανία. Την επόμενη, εδώ βλέπουμε ακριβώς η χώρα των Κεφαλίνων. Είναι το νεότερο κάστρο του Αγίου Γεωργίου στην περιοχή Πλαγιά, όπου πιο πέρα ήταν η Νήρικος. Και εδώ βλέπουμε τα ίδια πράγματα. Ας φύγουν τα οπτικά. Λοιπόν, η παρουσία των Κεφαλίνων στην Ακαρνανική ακτή και η εχθρότητά τους έναντι του οίκου του Λαέρτη που τους είχε υποτεταγμένους κάνει το γέροντα να ανησυχεί λέγοντας, μήπως ξεσηκώσουν τις πόλεις των Κεφαλίνων. Ο Οδυσσέας τον καθησυχάζει και τον παίρνει να πάνε στα οικίματα όπου ο Τηλέμαχος και οι Βοσκοί έχουν ετοιμάσει δείπνο. Η γριά Σικελή περιποιήθηκε το Λαέρτη που άρχισε να θυμάται τα παλιά χρόνια, τα παλικαρίσια, καθώς ο γιος του γύρισε και ξεπάστρεψε τους μνηστήρες. Η όψη του αλλάζει. Δεν θέλει και πολλά ο άνθρωπος για να αναζωογονηθεί σωματικά και ψυχικά. Και του λέει ο Οδυσσέας για να τον κολακέψει, πατέρα, κάποιος από τους αθανάτους θεούς σε έκαμε να φαίνεσαι πιο όμορφος και πιο δυνατός. Και λέει τότε ο Λαέρτης τα λόγια
που θα ακούσετε και θα εκπλαγείτε, γι' αυτό πρέπει να τα προσέξετε. Ας ήταν δια πατέρα και Αθηνά και Απόλλων, όπως την Νήρικον είχα πάρει, την καλοκτισμένη πόλη στην υπηρωτική ακτή, στους Κεφαλίνες βασιλεύοντας, τέτοιος να ήμουν χθες στο μέγαρό μας, όπλα έχοντας τους ώμους, να παράστεκα και να πολεμούσα τους μνηστήρες. Τότε τα γόνατα θα έλυνα πολλών από αυτούς τα μέγαρα και εσύ μέσα σου θα χαιρόσουν. Τι μας λέει δηλαδή εδώ ο Λαέρτης? Επιβεβαιώνει αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι άνασε στους Κεφαλίνες, ότι οι Κεφαλίνες ήταν λαός υποτεταγμένος στους Ηθακισίους και μάλιστα διέμενε στην απέναντι ακαρνανική ακτή, γιατί λέει την καλοκτισμένη πόλη στην υπηρωτική ακτή, στους Κεφαλίνες. Είναι σαφέστατος ο Όμηρος. Δεν νομίζω ότι μπορεί να πιστέψει κανείς ότι η Λευκάδα ήταν δήθεν η ακτή Υπήριο σε συσχετισμό με τη σημερινή Ιθάκη, το Θιάκη, διότι αυτό ισχυρίζονται ότι η ακαρνανική ακτή, ότι η ακτή Υπήριο ήταν δήθεν Λευκάδα, διότι τότε θα έπρεπε να δεχθούμε ότι οι Κεφαλίνες κατοικούσαν στη σημερινή Λευκάδα, οπότε δημιουργείται μήλος και ιστορικός είναι απαράδεκτο. Αλλά διότι όλοι, όπως ξέρουμε που βρισκόταν η Νήρικος και που η Πάλαιρος. Κατά συνέπεια επισφραγίζεται με την προτελεύτια αυτή ραψοδία Ωμέγα ότι η μέλα ακτή Υπήριο του Ομήρου, δηλαδή η Μαυροστεριά, είναι οριστικά και αμετάκλητα η ακαρνανική ακτή, η σημερινή πλαγιά, η οποία εξακολουθεί να τρέχει βοηδή και εγωπρόβατα όπως στην εποχή του Ομήρου. Αν πάτε σήμερα στη μαύρη στην ακαρνανική ακτή, είναι έρημοι και βόσκουν μόνο γελάδια, κατσίκια και πρόβατα, εκεί που έβοσκαν και τα αθέσφατα, τα αμέτρητα κοπάδια του Οδυσσέα. Άλλωστε έχω πληροφορηθεί ότι όλοι ψάχνουν εν κρυπτό και παραβίστο στην περιοχή αυτή για να βρούνε τα ποιμνιοστάσια του Οδυσσέα, όπως μου είπαν ντόπιοι κάτοικοι της περιοχής που ενδιαφέρονται για την ιστορία του τόπου τους. Αλλά θα δείτε και άλλες εκπλήξεις, επιβεβαιώσεις στη συνέχεια. Το δείπνο βρίσκει τον μικρό στρατό του Οδυσσέα να αυξάνει κατά μερικά ακόμη άτομα. Είναι οι 6 γη του Δωλίου, ο ίδιος ο Δωλίος, ο ιδάτης του Λαέρτη, γιατί δύσκολες ώρες. Αλλά ο Δωλίος και ο Λαέρτης με όλα τα γερατιά τους θα μπορούσαν και επίσης να βοηθήσουν. Στο μεταξύ γινόταν ο χαμός. Γρήγορα το φοβερό νέο του μνηστήρων οι συγγενείς άρχισαν να σειραίουν, να καταφθάνουν στο ανάκτορο και να αναγνωρίσουν από τους πιασμένους νεκρούς τα παιδιά τους. Οι πιο πολλοί αγκάνουν ναυτικούς για να πάνε με πλοία τους νεκρούς στις ιδιαίτερες πατρίδες τους, δηλαδή στο Δουλίχιον, τη σημερινή Κεφαλινία, την Σάμη, τη σημερινή Ιθάκη, και τη Ζάκηθο που ήταν η πιο μακρινή. Και τότε σχηματίστηκε μια ισχυρή πολεμική ομάδα που οργάνωσε και εξήγηρε ο Ευπήθης, ο πατέρας του σκοτωμένου. Προσέξτε το όνομα Ευπήθης, όλα τα ονόματα του Ομήρου είναι συμβολικά. Πήθη εύκολα ο Ευπήθης. Κατορθώνει λοιπόν να ξεσηκώσει τους εξεγερμένους ήδη γονείς και συγγενείς και τους λέει: φίλοι, μεγάλη δουλειά μηχανεύτηκε ο άνδρας αυτός, δηλαδή ο Οδυσσέας, για τους άλλους τους πήρε με πλοία και έχασε το στρατό του, άλλους ήλθε και σκότωσε εδώ τους αρίστους των Κεφαλίνων. Αλλά μπρος, πριν τούτος ή στην Πύλο πολύ γρήγορα φτάσει ή στην θεϊκή Ήλιδα που επικρατούν οι επίοι, πάμε, γιατί έπειτα κατηφής θα είμαστε για πάντα, γιατί είναι ντροπή αυτά να τα μάθουν και οι μελλοντικοί. Αν των παιδιών και των αδελφών τους φωνιάδες δεν εκδικηθούμε, εμένα τουλάχιστον δεν θα με ευχαριστούσε να ζω, αλλά αμέσως να πεθάνω και να είμαι με τους νεκρούς. Αλλά πάμε, μην προφθάσουν και διαπεραιωθούν εκείνοι. Προσέξτε τη φράση του Ομήρου: αλλίωμεν μη φθέωση περαιωθέντες εκείνοι. Πάμε, μην προφθάσουν και περάσουν απέναντι εκείνοι. Τι φοβάται δηλαδή ο Ευπήθης? Φοβάται μήπως ο Οδυσσέας, ο τηλέμαχος, οι βοηθοί του περάσουν απέναντι με τα πόδια
μη φθαίωση περαιωθέντες εκείνοι. Είναι εξάστερα τα πράγματα, καθαρά. Εδώ λοιπόν περίτρα να επιβεβαιώνεται ότι η μοναδική οδός διαφυγής του Οδυσσέα είναι η διαξεράς περαίωση στην ακτή της Ακαρνανίας. Άλλωστε όλοι ξέρουμε ότι ο Οδυσσέας μετά το Φωνικό φεύγει από το Ανάκτορο με τα πόδια για να πάει στο αγρόκτημα του Λαέρτη. Πλοίο δεν διαθέτει, έτσι. Ακολουθεί την πατροπαράδοτη οδό διαφυγής προς την Ακαρνανία που ακολουθούσαν και οι νεότεροι Λευκαδίτες όταν κυνηγώνται από τους διαφόρους εχθρούς τους. Το λέει καθαρά ο Ευπήθης. Αν προλάβουν και περαιωθούν απέναντι θα έχουν διαφύγει. Από εκεί θα μπορούσαν είτε οδικός είτε διαπλοίου, διαθαλάσσης που θα έβρισκαν εκεί δηλαδή πλοίο, να πάνε στην Ήλιδα ή στους Επιούς ή στην Πύλο. Οπότε οι συγγενείς δεν θα μπορούσαν να εκδικηθούν τα νεκρά παιδιά τους. Όπως βλέπετε τα πράγματα έχουν πια ξεκαθαριστεί τελείως. Ας μην μπερδεύουν λοιπόν τα πράγματα οι σημερινοί Ιθακίσχοι και οι σημερινοί Κεφαλίνες, οι οποίοι οι μεν για να διατηρήσουν το ένδοξο όνομα της Ιθάκης, οι δε για να το σφετεριστούν. Γιατί τον τελευταίο καιρό οι Κεφαλονίτες έχουν εντείνει τις προσπάθειές τους, ενισχυόμενοι και από κάποιους αρχαιολόγους, οι οποίοι όμως δεν βγαίνουν στο προσκήνιο για να πούνε φθαρσώς τη γνώμη τους, διότι τους διαψεύδουν τα ίδια τα έπι και η ανυπαρξία αρχαιολογικών ευρημάτων, δηλαδή τους διαψεύδει ο ίδιος ο Όμηρος. Η αληθινή Ιθάκη του Ομήρου είναι μόνο η σημερινή Λευκάδα και κανένα άλλο νησί του Ιωνίου. Ακόμη και ο Ευπήθης το επιβεβαιώνει. Αλλίωμεν μη φθαίωσιν περαιωθέντες εκείνοι. Θυμάστε ο Φιλίτιος πέρναγε από εκεί απέναντι την ημέρα της μνηστηροφωνίας για να φτάσει με τα πόδια στο Ανάκτορο. Τώρα ο Οδυσσέας περνάει απέναντι, έχει την πρόθεση να περάσει απέναντι πάλι με τα πόδια. Ας συνεχίσουμε όμως την ιστορία της ραψοδίας Ωμέγα, που εξακολουθεί να έχει ακόμα πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία και μια αποκάλυψη στο τέλος. Στο Ανάκτορο βρίσκεται ο Μέδων και προσπαθεί να καταστήλει την εξέγερση των συγγενών λέγοντας ότι αθάνατος Θεός στεκόταν πάντα δίπλα στον Οδυσσέα και στον Μέντορα και ήταν αυτός ο Θεός που εξόντωσε τους μνηστήρες. Και τότε όλοι πρασίνησαν από το φόβο τους, διότι πραγματικά τους φαινόταν απίστευτο πως ένας, δύο, τρεις άνθρωποι κατορθώσαν και εξόντωσαν τέτοιους μνηστήρες. Πρέπει να είχαν Θεό δίπλα τους. Το ίδιο προσπαθεί να κάνει και ο γεροήρωας Αληθέρσης Μαστορίδης, ο οποίος επισημαίνει την αδικία διαρκείας που διέπραξαν οι μνηστήρες σε βάρος του οίκου του Άνακτος και τους προτρέπει να μην πάνε να κυνηγήσουν τον Οδυσσέα, μήπως και τους βρει κανένα άλλο χειρότερο κακό. Τότε οι μισοί και πιο πολλοί πετάχτηκαν και σκόρπισαν με αλαλητό από το φόβο τους. Σου λέει θα τα βάλω τώρα με τους θεούς. Οι υπόλοιποι όμως είχαν πιστεί στα λόγια του Ευπήθη, γι' αυτός λεγόταν Ευπήθης. Οπλίστηκαν λοιπόν και ακολούθησαν τον Ευπήθη, ο οποίος ήξερε καλά προς τα που τράβηξε ο Οδυσσέας και η παρέα του. Δεν υπήρχε άλλη οδός διαφυγής παρά μόνο ο δρόμος που οδηγούσε στην Ακαρνανία. Ο δρόμος του Οδυσσέα που διακρίνεται ακόμη και στη στενή θάλασσα της Λυγιάς και σκεπάζεται από 1 μέτρο νερό. Στην αρχαιότητα ο δρόμος αυτός φαινόταν, διότι είπαμε η στάθμη του ύδατος των θαλασσών ήταν πολύ χαμηλότερη. Εν τω μεταξύ ανυψώθηκε και ο δρόμος του Οδυσσέα, όπως λέγεται από τους ντόπιους Λευκαδίτες, έχει καλυφθεί κατά 1 μέτρο από τη θάλασσα, αλλά φαίνεται καθαρά. Όπως αντιλαμβανόμαστε, νέος πόλεμος βρισκόταν επί θύρες. Τότε, ενώ οι άνθρωποι είναι έτοιμοι να αρπαχτούν πάλι, τον λόγο πήραν οι θεοί. Η Αθηνά ζητεί εκεί στον Όλυμπο επάνω να πληροφορηθεί από τον Δία τι σκέπτεται να κάνει, πόλεμο ή ειρήνη. Ο Ζεύς πάλι την αφήνει ελεύθερη να πράξει κατά την κρίση της, αλλά της υπενθυμίζει ότι αφού ο Οδυσσέας τιμώρησε τους μνηστήρες, οι Ιθακίσοι ας κάνουν πιστούς όρκους και ας ζήσουν ειρηνικά στο μέλλον. Λογικότατη και σωστή απόφαση του Δία. Τότε η Αθηνά όλο χαρά πηδά από τον Όλυμπο
και τρέχει στο χώρο της επικείμενης συμπλοκής. Ήθελε να είχε προσωπική άποψη για τα συμβαίνοντα, ώστε να αποφασίσει επιτόπου για την τελική στάση της. Αυτά συμβαίνουν στα επουράνια. Στα επίγεια τώρα βρίσκουμε τον Οδυσσέα, τον Τηλέμαχο, τον Εύμεο, τον Φιλίτιο, τον Λαέρτη, τον Δολίο και τους 6 γιους του Δολίου να ξεκοκαλίζουν τον Γουρουνόπουλο και να εφραίνονται με ίνο. Αλλά ο πολύπαθος Οδυσσέας έχει και αυτό στο νου του. Ξέρει από που θα του έλθουν οι εκδικητές του μεγάλου φωνικού και δίνει σχετική εντολή. Να βγει κάποιος να δει μήπως έρχονται και είναι κοντά. Ρωτώ κάθε καλόπιστο άνθρωπο, είναι δυνατόν όλα αυτά να διαδραματίζονται στη μικρή και άνετη Ιθάκη, το Θιάκι, και ο Οδυσσέας να προσπαθεί να διαφύγει απλώς πηγαίνοντας στο αγρόκτημα του Λαέρτη? Από ένα νησί για να φύγει κανείς στην εκδίκηση πρέπει να έχει ένα πλοίο και να κάνει πανιά να φύγει. Υπήρχε τρόπος να αποφύγει την εκδίκηση γονέων και συγγενών απλώς καταφεύγοντας ένα αγρόκτημα 2-3 χιλιόμετρα μακρύτερα από το ανάκτορο, μένοντας σε ένα τόσο μικρό νησί? Μόνο η φυγή με πλοίο είναι η σωτηρία. Αλλά όπως είδαμε, ο Οδυσσέας δεν διαθέτει πλοίο ή τέλος πάντων δεν χρησιμοποιεί πλοίο. Θα μπορούσε όμως να βρει, αν υπήρχε ανάγκη, πηγαίνοντας στην απέναντι ακτή, έμπορος, δηλαδή διαπερνώντας ένα στενό πόρο θαλάσσης. Έμπορος θα πει ο εν πόρο ευρισκόμενος, μεταξύ δύο ξηρών που τις χωρίζει μικρός θαλάσσιος πόρος. Γι' αυτό, επειδή συνήθως από αυτούς τους δρόμους πηγαίνανε και πουλούσαν τα εμπορεύματά τους, πήρε η ονομασία του εμπόρου αυτή την έννοια, γιατί πραγματικά περί αυτού πρόκειται. Έμπορος θα μπει στην πραγματικότητα που ταξιδεύει πάντο σε μια βάρκα, σε κάτι τι. Περνώντας λοιπόν ένα στενό πόρο, όπως θα έκανε ο Τηλέμαχος στη Ραψοδία Β. Θυμόμαστε τον Τηλέμαχο στη Ραψοδία Β, που ζήτησε καράβι από τους μνηστήρες για να πάει να μάθει νέα για τον πατέρα του στην Πύλο και στην Σπάρτη, αλλά τον κορόιδεψαν οι μνηστήρες, δεν του έδωσαν και είπε αυτός, αν δεν μου δώσετε πλοίο θα πάω έμπορος. Δηλαδή θα περάσω απέναντι και από εκεί θα δω τι θα κάνω. Είτε θα πάω οδικός είτε θα πάω διαπλοίου. Μόνη οδός διαφυγής λοιπόν είναι η Ακαρνανική ακτή. Θυμηθείτε πως πέρασε ο Φιλίτιος από την Ακαρνανία στην Ιθάκη στη Ραψοδία Υ. Λέει ο Όμηρος, πορθμίες δάρατους γεδιήγαγον, είτε και άλλους ανθρώπους πέμπουσιν, ότις σφαίασης αφήκητε. Πορθμίες, βαρκάριδες δηλαδή τους πέρασαν. Φαίνεται κάποιο σημείο εκεί θα είχε λίγο νερό που δεν θέλαν να βραχούν οι άνθρωποι. Τους πέρναγαν οι πορθμίες και μετά συνέχισαν στον δρόμο του Οδυσσέα που λέμε. Τους πέρναγαν λοιπόν πορθμίες που περνούν και άλλους ανθρώπους, λέει, όσους θέλουν να φτάσουν στην πατρίδα τους. Αυτό λοιπόν φοβάται ο ευπήθης. Μήπως ο Οδυσσέας και η παρέα του περάσουν απέναντι, μη φθέως οι περιοθέντες εκείνοι και γλιτώσουν. Γι' αυτό βιάζεται να φτάσει με τους συμπολεμιστές του στο αγρόκτημα του Λαέρτη. Ο γιος του Δολίου τους είδε να έρχονται. Αυτοί βρίσκονται κοντά, είπε, ας ετοιμαστούμε το γρηγορότερο. Έτσι λοιπόν σηκώθηκαν όλοι και ζώστηκαν τα όπλα. Μαζί με αυτούς και οι γέροντες Λαέρτης και Δολίος. Κι ας ήταν γκριζομάλιδες, καθώς και οι 6 γη του Δολίου. Συνολικά η ομάδα του Οδυσσέα αριθμούσε τώρα 12 άτομα. Μια ολόκληρη δημιουργία με τα σημερινά δεδομένα τακτικής μάχης. Και να σου δίπλα και ο Μέντορας, δηλαδή η Αθηνά με τη μορφή του. Ισχυρή ομάδα, δυσκαταπολέμητη. Τότε ο Οδυσσέας παροτρύνει τον Τηλέμαχο να πολεμήσει γενναία. Μην ντροπιάσεις το γένος των πατέρων σου, του λέει, γιατί εμείς πριν με Αλική και Ανδρία υπερτερούσαμε σε όλη τη γη. Και ο Τηλέμαχος το απαντά, θα δεις αφού το θέλεις πατέρα μου, πως με τούτη την καρδιά δεν θα ντροπιάσω το γένος μου, όπως μου λες. Ακούγοντας αυτόν τον διάλογο γέρο Λαέρτης μεγαλοχάρηκε λέγοντας, τι μέρα κι αυτή αγαπημένη Θεή, πολύ χαίρομαι γιος και εγγονός για την αρετή να μαλώνουν, να αερίζουν. Και ευθύς ο γερολαέρτης εμψυχωμένος πάλι το δόρυ του και το εξακοντίζει εναντίον του επερχομένου ευπήθη. Οι αιχμοί
τον βρίσκει στην περικεφαλαία, την διαπερνά και ο ευπήθης πέφτει νεκρός. Τότε η συμπλοκή γενικεύεται εκ του σύνεγγης με σπαθιά και δώρατα. Η πολεμική ομάδα του Οδυσσέα ήταν ασυγκράτητη και θα μπορούσε να εξοντώσει όλους τους συγγενείς εκδικητές των νεκρών μνηστήρων, αν η Αθηνά δεν έστειλε μεγάλη φωνή λέγοντας: «Κρατήστε τον τρομερό πόλεμο, Ηθακίσχοι, για να χωρίσετε ανεματή, τάχιστα». Ακούστε τώρα λέξη ανεματή, όπως ανιδρωτή, λέξεις διαμάντια του Ομήρου που έχουν χαθεί. Όλοι φοβήθηκαν τη θεά και πέταξαν τα όπλα και προς την πόλη τράβηξαν οι εκδικητές ποθώντας να ζήσουν. Ο Οδυσσέας χύμιξε στο κατόπι του σαν αετός υψηπετής, αλλά τότε ο Δίας έριξε καπνόδι κεραυνό που έπεσε μπροστά στα πόδια του Οδυσσέα και της Γλαυκόπηδος Αθηνάς. Και η θεά είπε στον Οδυσσέα: «Διογενή Λαερτιάδη πολυμήχανο Οδυσσέα, βάστα και πάυσε το μένος του πολέμου, μη χολωθεί μαζί σου ο Ζεύς». Έτσι είπε η Αθηνά και αυτός πίστηκε και χάρηκε. Και η Οδύσσια καταλήγει με τους εξής στίχους: «Και όρκους ύστερα μεταξύ τους αμφωτέρων έθηκαν, η Παλάς Αθηνά η κόρη του Διός του Αιγιδοφόρου, στο Μέντορα μοιάζοντας το Δέμας και την Αυγή». Ένας μεγάλος πόλεμος που άρχισε από την Τροάδα και συνεχίστηκε στην Ιθάκη έληξε. Είχε αρχίσει με την επίνευση των θεών και τελείωσε με την επίνευση των θεών. Αλλά άνθρωπος και πόλεμος είναι καμωμένοι από το ίδιο ζυμάρι. Χιλιάδες άλλοι πόλεμοι εξεράγησαν έκτοτε και συνεχίζονται μέχρι σήμερα στο διηνεκές. Τι έκανε όμως άραγε ο Οδυσσέας μετά τη συμφιλίωσή του με τους Ηθακισίους? Έμεινε στην Ιθάκη βασιλεύοντας ή μήπως ξεκίνησε για τη χώρα των αναλάτων ανθρώπων σύμφωνα με τον χρησμό του Τηρεσία? Μάλλον το δεύτερο θα συνέβη, αλλά δεν το γνωρίζουμε. Εκείνο που γνωρίζουμε είναι ότι ο Οδυσσέας είναι ο άνθρωπος της περιπέτειας που έγραψε τα βιώματά του, αληθινές ιστορίες που επέζησαν των αιώνων και θα διαβάζονται διαρκώς όσο υπάρχουν άνθρωποι. Είδαμε ότι ο Οδυσσέας ήταν ένας από τους λίγους ήρωες που επέζησαν του Τροϊκού πολέμου, αλλά και των εν συνεχεία περιπετειών. Είδε όλους σχεδόν τους συμπολεμιστές του νεκρούς στους μουχλιασμένους δόμους του Άδη. Πήρε χρησμό από τον Τηρεσία ότι θα γυρίσει στην πατρίδα του και ότι ο θάνατος του θα συμβεί εξ αλός, έξω από τη θάλασσα, και θα είναι μαλακός και γύρω του οι λαοί θα είναι ευτυχισμένοι. Είναι προφανές ότι τον Οδυσσέα τον απασχολεί έντονα ο θάνατος, όπως απασχολεί κάθε άνθρωπο. Ο Όμηρος δεν γνωρίζει πότε πέθανε ο Οδυσσέας. Μη σας φαίνεται περίεργο, κανείς δεν μπορεί να προβλέψει το θάνατό του. Απλώς τον περιμένει. Με την εκπομπή αυτή, φίλες και φίλοι, δεν τελειώνει μόνο η Οδύσσεια, τελειώνει και ο κύκλος των εκπομπών της χρονιάς αυτής. Ελπίζω του χρόνου από τον ίδιο φιλόξενο σταθμό να είμαι σε θέση να αναλύσω τις πολύ δυσκολότερες ραψοδίες της Ηλιάδος. Σας χαιρετώ λοιπόν και σας εύχομαι από καρδιάς καλό καλοκαίρι. Γεια σας.